Γιατί πέρα στη σφαίρα, είναι το πα σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο. Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Λοιπόν, είμαστε εδώ με το Λευτέρη τον Αλεξάκη. Παλιά κάναμε και σεξ, τώρα το έχουμε κόψει γιατί έχει κάνει παιδί, τώρα περνάει στις σπουδές του. Εγώ έχω τη Γεωργία, καταλαβαίνετε, δεν γίνεται πια αυτό. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Λευτέρης έχει αυτό το εξτή από καινούριο, Λευτέρη. Από καινούριο. Ποια χρονιά το πήρες? Το 1989. Το 1989 που ήταν η τελευταία χρονιά που βγαίνει αυτό το μοντέλο. Το δεύτερο εξάμηνο του 89 ήταν η τελευταία φορά που βγήκε αυτό το μοντέλο. Και πριν από αυτό, αν θυμάμαι καλά, και σε ένα εξελάκι με τον τετράγωνο προβολέα. Ένα εξελάκι 2,5 είχα πριν, ένα φάντικ, μία πάπια. Και από τότε το Βολοδέρνης. Από τότε το Βολοδέρνης. Πόσες χιλιάδες χιλιόμετρα έχει? Έχει 322.000 χιλιόμετρα. Δηλαδή έχει μηδενίσει 3 φορές το κοντέρ. Έχει μηδενίσει 3 φορές. Και εμείς το περάσαμε το καημένο από τα χώματα. Δεν παθαίνει τίποτα. Είναι ένα λεξίσφαιρο. Είναι πάρα πολύ γερό μηχανάκι. Λοιπόν, με το Λευτέρη κάνουμε πάρα πολλά χρόνια παρέα. Και λέμε πάρα πολλά χρόνια να βγάλουμε το μηχανάκι, και μεταξύ μας λέμε για να μην θρουλήσει κιόλας, γιατί ναι. Τελικά τώρα έκατσε και θα βγάλουμε σε αυτή τη σεζόν το μηχανάκι βίντεο. Λοιπόν, ο Λευτέρης θα κάτσει εδώ πέρα, θα μας πει αυτά που πιστεύει για το μηχανάκι του. Εγώ, Λευτέρη μου, θα πάω παραπέρα και θα παίξεις λίγο τον Αλεξανδρόγιαννη. Σας ευχαριστώ πολύ. Είσαι πάρα πολύ καλός, έτσι. Ναι, να τα λέμε. Λοιπόν, βασικά θα σας πω πώς αποφάσισα να αγοράσω αυτό το μηχανάκι. Καθόμουν ένα βράδυ σε ένα μπαράκι και έπινα μια μπύρα και το είδα και πέρναγε ένα λεωφορείο κατάρτι. Λέω, αυτό το μηχανάκι θα το αγοράσω. Την άλλη μέρα πήγα στην αντιπροσωπεία και έδωσα το Excel, το οποίο με απογοήτευσε και πήρα αυτό. Το έχω 32 χρόνια, πάμε στα 33. Έχει κάνει 322.000 χιλιόμετρα, έχει γυρίσει σχεδόν όλη την Ελλάδα. Έχει μια αλλαγή σε πιστόνι και είχε και ένα πρόβλημα στα ποινία, το οποίο δεν μπόρεσα να φτιάξω στην Κρήτη. Λύθηκε όταν το πήγα στην Αθήνα και από τότε το μηχανάκι δεν έχει βγάλει τίποτα. Το έχω καθημερινό, το σκίζω, δεν το προσέχω, ούτε το πλύνω. Το μηχανάκι είναι άψογο. Είναι ιδιαίτερο. Για κάποιους είναι κουραστικό, εμένα πλέον δεν με κουράζει. Ούτε στο ταξίδι με κουράζει, ούτε οι κραδασμοί με πειράζουν. Νομίζω έχουμε γίνει ένα. Σε γενικές γραμμές, όποιος θέλει ένα μηχανάκι καθημερινό και έχει και λίγο ποπό να κάνει ταξίδια, δεν θα του βγάλει κανένα πρόβλημα.
Το μοτέρ Λευτέρη, οι επιδόσεις του τι λένε? Οι επιδόσεις του για μένα είναι καλές. Το μοτέρ του είναι πολύ δυνατό, είναι πάρα πολύ γερό. Δεν παθαίνει τίποτα, άσπαστο που λέγαμε παλιά. Θα μπορούσε να ήταν ή υδρόψυχτο ή ελαιόψυχτο. Αυτό νομίζω θα χρειαζότανε. Γιατί όταν κάνεις πολλά χιλιόμετρα πρέπει να σταματάς συχνά, να κρυώνει, δεν πρέπει να πηγαίνει στέζα, θα το σπάσεις. Όπως όλα νομίζω τα μονοκύλινδρα, τα αερόψυχτα. Οικονομικό. Τόσα χρόνια γιατί δεν του βάλες ένα ψυγείο λαδιού? Ακόμα το σκέφτομαι. Γιατί? Γιατί οι απόψεις διήστανται. Άλλοι σου λένε να βάλεις, άλλοι σου λένε μην το πειράξεις, άστο πως είναι, οπότε μέχρι τώρα δεν το έχω κάνει. Μία ανακατασκευή του έχω κάνει, σκέφτομαι κάποια στιγμή όταν μπορέσω να του κάνω μία δεύτερη και εκεί θα το σκεφτώ αν θα του βάλω ψυγείο λαδιού. Τα ανταλλακτικά τι κόστος έχουν? Ανταλλακτικά έχω να αγοράσω πάρα πολλά χρόνια. Πολλά από αυτά έχουν καταργηθεί, αλλά γενικά βρίσκεις τα πάντα. Οι τιμές είναι τιμές Yamaha. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Εντάξει, κάποια όπως deposit, πλαστικά και τέτοια, όπως όλες τις εταιρείες, είναι πανάκριβα. Αλλά γενικά βρίσκεις τα πάντα. Εκτός από κομμάτια που έχουν καταργηθεί, κάποια σαντάκια πίσω, που και η τιμή του ήταν απλησίαστη. Ήταν στα 120 ευρώ. Πλέον υπάρχουν aftermarket που τα φτιάχνουν. Τώρα βρήκα deposit. Γενικά βρίσκεις τα πάντα, γιατί είναι ένα μηχανάκι που έχει κυκλοφορήσει πάρα πολύ στην Ελλάδα. Και η Yamaha από μόνη της σαν αντιπροσωπεία έχει ακόμα πολλά. Το κακό του είναι ότι από επόμενα μοντέλα δεν κάνουν πολλά πράγματα. Δηλαδή αυτό βγήκε 2 εξάμηνα και πλέον μετά τα ανταλλακτικά αλλάξανε πάρα πολύ. Δεν κάνουν τα ποινία, δεν κάνουν, είναι τελείως διαφορετική φιλοσοφία από το επόμενο XT. Το επόμενο XT είναι αυτό που έχει μισό πλαίσιο πίσω, μισό υποπλαίσιο. Δεν έχει καμία σχέση. Και δεν μου λες, φίλε μου Λευτέρη, στην επόμενη αναπαλαίωση, όταν την κάνεις, έχεις σκοπό να του αλλάξεις κάτι οπτικά? Όχι, απολύτως τίποτα. Σ' αρέσει έτσι? Όπως είναι. Είσαι Ολυμπιακός? Είμαι όφη. Δεν το κάνεις μαύρο? Όχι. Γιατί? Γιατί θα το χαλάσω. Τα Yamaha είναι άσπρη κόκκινη για μένα. Εντάξει, εντάξει. Ένας φανταστικός τύπος μπήκε στο πλάνο. Είμαι και στο υψωματάκι και δείχνω πιο ψηλός. Είσαι και στον πατητήρα και δείχνεις πιο ψηλός. Κάτσε να σε κρατάω. Λοιπόν, Λευτέρη, έχετε ταιριάξει με το XT. Πιστεύω δηλαδή, επειδή είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος τουλάχιστον στην Κρήτη σε ξέρουμε όλοι όσοι ασχολούμαστε με τις μοτοσυκλέτες, είσαι μια εικόνα που την έχουμε στο μυαλό Λευτέρης XT600. Δεν μπορείς να είσαι ποτέ κάπου αλλού. Θυμάμαι κάποια στιγμή που ήσουν στο φίλου μας το BMW, ναι. Ξέρεις τη φωτογραφία που είχες βγάλει, δεν ήσουν Αλεξάκης. Ήσουν ένας ξένος, ένας άγνωστος, ενώ πάνω στο XT είσαι ο Λευτέρης. Λοιπόν, ελπίζω το μηχανάκι, να πω τώρα για τους φίλους ότι το μηχανάκι εντάξει θέλει μια πλήρη αναπαλαίωση, θέλει βάψιμο, τεπόζιτα, πλαστικοποιήσεις, θέλει πολλά πράγματα, δηλαδή ναι. Αλλά όταν έχεις ένα μηχανάκι για 300.000 χιλιόμετρα συν και το κυκλοφοράς καθημερινά, γιατί ας πούμε και το δικό μου το KLR που κάνουμε παρέα με το Λευτέρη και εγώ το KLR, δεν συγκρίνεται με το XT. Γιατί δεν συγκρίνεται με το XT? Γιατί εγώ έχω αρκετά μηχανάκια και το KLR μου κυκλοφοράει όταν κυκλοφορήσει, 2 φορές την εβδομάδα. Ενώ ο Λευτέρης δεν έχει άλλο μηχανάκι, όλα αυτά τα χρόνια ζει με αυτό. Κάθε μέρα, κάθε ώρα, παντού, ταξίδι, δουλειά, βόλτα, παραλία με αυτό. Οπότε δεν μπορεί να συγκριθεί το KLR μου με το XT του Λευτέρη, παρά του ότι έχουν την ίδια ηλικία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι. Οπότε η κατάσταση αυτή θα έλεγα ότι είναι εξαιρετική για μια μοτοσυκλέτα τόσο παλιά. Λευτέρη μου, θες να συμπληρώσεις κάτι? In card we trust. Έτσι. Ο Λευτέρης είναι rock and roll. Είναι rock and roll. Νάτος, είναι rock and roll. Είναι gas. Είναι Joe Bartim. Ναι, είναι και έχει κάπου ένα... Είναι και Motorhead. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αφού είδατε και τα πισινά του Αλεξάκη, θα σας δείξω και τα δικά μου.
Λοιπόν, να είσαστε καλά. Λευτέρη, ευχαριστώ πάρα πολύ που Εγώ ευχαριστώ. Τα λέμε. Φυσικά ήταν στην κάμερα η Γεωργία από πίσω, να μην την ξεχνάμε κι αυτήν. Έλα μωρέ Γεωργία και εσύ εδώ να σε δούμε, έλα. Γιατί είμαστε τόσα χρόνια. Να βάλουμε το Λευτέρη στη μέση. Λευτεράκι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, γεια σας. Να είσαστε Μαρία Λιφέρη, σας αγαπώ. Φιλάκια. Φιλάκια. Μουα. Το Μαρία Λιφέρη να μην κοπεί παρακαλώ. The tank is in perfect condition.